τελειώνοντας την περιγραφή μας, θα σας περιγράψουμε την προσπάθεια της Χαράς Μωραΐτη, που είχε στα χαρτιά για συνοδηγό το Δημήτρη Αμαξόπουλο. Το Toyota Corolla KY30, εννοώ στα χαρτιά γιατί ο συνδυασμός κινήθηκε με οδηγό το Δημήτρη Αμαξόπουλο και συνοδηγό τη Χαρά Μωραΐτη, όπως αναμενόταν άλλωστε. Έκτη θέση στη γενική κατάταξη των ιστορικών αυτοκινήτων, τέταρτη θέση στις κατηγορίες 1 και 2, κέρδισαν την κατηγορία έως 1600 κυβικά εκατοστά προστιοκίνητα. Χαίρετε. Ένα μικρό ραδάκι, ωραίο, σχετικά κοντά στην Αθήνα, οπότε φιλικό για όσους δεν έχουν αρκετό μεγάλο budget. Εντάξει, ξέρεις, κλασικά εμείς με τα ιστορικά τα μικρά υποφέρουμε, κακό λες και διαμαρτυρόμαστε. Όχι, μια χαρά είναι ο αγώνας, ωραία είναι. Όσο τερματίζουμε είναι καλά. Γιατί γράφεις τις συμμετοχές για οδηγό τη Χαρούλα? Γιατί επιτρέπεται. Είδες, το είπα καλλιτεχνικά, αλλά όταν θα έρθει η ώρα για την περιγραφή πρέπει να το πω όπως το γράφουν οι συμμετοχές, έτσι δεν είναι? Σωστά, έτσι είναι. Καλό τερματισμό. Ευχαριστούμε, γεια σας.